Καλά. Καλά πάρε Παθανάση. Θα τα ξαναπούμε εμείς οι δυο. Και μην κοιτάς αυτή τη φορά που δεν σε πέτυχα. Είδα λοιπόν σε πετύχω όμως. Μα παναθεμάτων ελύσαμε εμένα στα καλά καθούμενα. Τι τον κρατάτε μωρέ. Απ' του Λουλιανίδη στο μάτι του μωρέ. Δεν τον βλέπετε. Δεν είναι καλά το παιδί. Κάντε μου τη χάρη ρε Λεβέντες να τον παραδώσετε στο Ανολεστινιό στην χωροφυλακή. Τον έχω κι εγώ σε λίγο να του πω τι έγινε. Έλα. Τον όσαν μη σας φύγω. Ο Έλλας θα τους φύγω και να το ξέρεις. Το χωριό από του γάμου τη Δημητρούλα δεν θα πάει κουβέντα. Κόλληβα θα πάει. Τι κόλληβα λέει. Τι δουλειά έχει η Δημητρούλα. Και αυτή πάλι γιατί. Ρε μπας. Ρε πού είναι αυτό. Δημητρούλα. Δημητρούλα. Γεια εδώ. Γεια εδώ εσύ. Λέγε γρήγορα. Τι ταραβέρια έχεις εσύ με το Βαγγέλη τον Καρλά που πιάνει το όνομά σου στο στόμα του. Σε ρωτάω μωρή, τι έχεις εσύ με το Βαγγέλη. Μ' αγαπάει και τον αγαπάω. Να σε βάλω Θανάση, ψυχραιμία Θανάση μου. Τι ψυχραιμία μωρέ, δεν την άκουσες τι είπε. Την αγαπάει και τον αγαπάει. Δηλαδή αυτή κάτω από τη μύτη μας είχε ανοίξει εργολαβία κανονική. Και πόσος καιρός είναι μωρέ. 2 χρόνια. 2 χρόνια. Και εσύ δεν πήρες χαμπάρι τίποτα. Πού να πάρω η Έρμη. Ανάθεμα το κεφάλι στο πλούγιο. Ανάθεμα την κεφάλα σου. Γι' αυτό μόλις μου μεγαλώσαμε για να με τροπιάσεις. Γιατί τα λες αυτά πατέρα. Ούτε θα ντρόπιασα ούτε θα σε ντροπιάσω. Μ' αγαπάει, τον αγαπάω και θα παντρευτούμε. Δηλαδή ίσως κοπέλες να αγαπάνε ένα παιδί και τον παντρεύουν.